Εδώ και πολλά χρόνια Ελκαάμπι την απόδειξε ότι αυτή η ομάδα αναγεννήθηκε. Έχασε το σουτ Άμραμπατ στην προσπάθεια να τροφοδοτήσει τον Ελκαάμπι. Δεν φτάνει ποτέ η μπάλα σε εκείνον. Το 98 είναι αρκετά μακριά, όσοι το θυμούνται. Παλιά να δούμε τώρα στην περιοχή. Δεν βγαίνει η μπάλα, το σουτ, η μπάλα έξω από τον Ελκαάμπι αυτή τη φορά. Έχασε όμως εδώ την πάσα. Και τελικά παρολίγων από τον Ελκαάμπι, ο οποίος κινήθηκε αλλά δεν υπήρξε Χανμπάχς. Τώρα το φάουλ πάνω στον Πουραλιγκαντζή και το αναγνωρίζει και ο ίδιος άλλωστε. Τελείως διαφορετική η εικόνα του παιχνιδιού από τα πρώτα λεπτά του ημιχρόνου μέχρι τώρα, στο τέλος, στο κλείσιμο του ημιχρόνου. Αλλά εδώ που τα λέμε και οι τρεις Έλληνες εντός εισαγωγικών που παίζουν στο ελληνικό πρωτάθλημα είναι οι τρεις με τις περισσότερες συμμετοχές. Νομιμοποιημένος θα το κάνει. Αλλαγή, ο Ντιράρ. Φακίρι, πάσα για τον Ελκαάμπι, δεν έχει φανεί ούτε εκείνος, φυσικά δεν έχει φτάσει η μπάλα του. 10 χρόνια διαφορά, 31 είναι ο Νουρεντίν. Και άλλη αλλαγή στη θέση του Ελκαάμπι. Ελκαάμπι θα μπει στη θέση. Νομίζω ότι είδα το νούμερο 13 που σημαίνει ότι θα αλλάξει φορ απλά. Απλώς δεν είχε την δυνατότητα, την ικανότητα σήμερα να το κάνει. Ο Ελκαάμπι που μένει να δούμε αν θα βοηθήσει την ομάδα του. Χακίμι. Ελκαάμπι. Δακώστα. Πάσα για τον Ελκαάμπι.